Νέο Smart U Watch Pro Smartwatch με οθόνη αφής είναι ένα πολύ οικονομικό smartwatch που συνεργάζεται με smartphones ή tablets που διαθέτουν τεχνολογία Bluetooth ή πιο σύγχρονη, συνεργάζεται με smartphones όπως είναι τα iPhone 4, iPhone 4S, iPhone 5 ή 5S, Samsung Galaxy S3, S4, Note 2, Note 3 ή Note 4 και άλλα. Διαθέτει οθόνη TFT LCD και μπαταρία με μεγάλη χωρητικότητα. Το smartwatch κάνει χρήση της τεχνολογίας Bluetooth. Επίσης διαθέτει μετρητή υψόμετρου, μπαρόμετρο και πασόμετερ, ενώ δεν απουσιάζει η δόνηση. Ένα σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι πρόκειται για ένα αδιάβροχο smartwatch που μπορείτε να το φοράτε και στη θάλασσα στην παραλία. Αποφύγετε τώρα την ακτινοβολία του κινητού σας. Smart U Watch έρχεται στο σπίτι σας με ένα τηλεφώνημα στην καταπληκτική τιμή των 99 €, χωρίς έξοδα και πιστωτικές κάρτες. Πληρώνετε μόνο το ποσό που αναγράφεται στην οθόνη σας. Τηλεφωνήστε τώρα. Διανέμεται από τη Smart Market.